Τι θα κάνουμε, πρέπει να πάμε στο σούπερ μάρκετ, έχει εκπτώσεις. Πρέπει να πάμε να πάρουμε τα φάρμακα για τον καρκίνο. Να πάμε να κάνουμε τις εξετάσεις που λέγαμε. Και το ξέρεις, δεν μας έχουν δώσει ακόμα τη σύνταξη. Κάτι πρέπει να κάνουμε, δεν έχουμε λεφτά. Εντάξει, θα με τρελάνεις εσύ. Θα δούμε σιγά σιγά. Το πολύ πολύ να πεθάνουμε της πείνας. Σώπα τώρα, γιατί έχω τηλεφωνήσει στον γιατρό να έρθει να μας πει τις εξετάσεις. Ποιο γιατρό, το Λαμόγιο που μένει στην απέναντι μονοκατοικία? Ναι, ποιος άλλος. Ξέρεις πόσους έχει καθαρίσει αυτός επειδή δεν του δίναν φακελάκια? Υπερβολή και έγινες ώρες. Καλά, καλά. Σώπα τώρα, γιατί κάπου τώρα θα έρθει. Τι ώρα είναι? Δεν ξέρω, δεν έχω ρολόι. Έχει κάνει ρολόι. Α, να το. Κύριε Παπαδόπουλε, ένα πεθαμένο έφυγε, τελειώνει. Πάνε, συγγνώμη κύριε Παπαδόπουλε, είχαμε ένα πρόβλημα. Τι κάνει, ναι. Ένα πεθαμένο τώρα και τελειώνω, δεν είναι τίποτα. Ναι, ναι. Ωραία, γεια σας, γεια σας. Κάθε χρόνο και νεότερος. Τι κάνετε, πώς είσαστε? Προσπαθώ. Τι πάθατε? Ό,τι θέλετε, εγώ είμαι εδώ. Και για τα φακελάκια μη μου ανησυχείτε, κάνω καλές τιμές. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε ρε, που δεν τρέπεσαι. Λαμόγιο. Κουγελιά μου. Είναι πλαμμένο. Συγχωρέστε, αλλά να έχει πάθει κάτι τον τελευταίο καιρό, καταλαβαίνετε έτσι. Μας παρεξηγείτε. Αφού υπάρχουν γιατροί σήμερα ημέρα, κύριε Αποστόλη, που κλέβουν τον αθώο κοσμάκι. Αλλά εγώ δεν είμαι σαν τους άλλους. Το ξέρω. Ναι. Η ρόμπα πρέπει να είναι. Ναι. Πείτε μου τι θέλετε τώρα, γιατί με φωνάξατε. Για το χειρουργείο που σας είχα πει. Α, ναι. Μίλησα με τον νευροχειρούργο για το πόδι σας. Με 10 χιλιαρικά και έχετε ξεμπερδέψει, κύριε Αποστόλη. Χωρίς τα φακελάκια μου. Για το πόδι μου. Για τη μέση μου σας είχα πει, το τελευταίο καιρό δεν μπορώ να κουνηθώ. Ναι, το ξέχασα. Τόση πολλή δουλειά που είχα σήμερα το ξέχασα. 5 γριές έσφαξα. Και μόνο η μία μου έδωσε φακελάκι. Που φτάσαμε, κύριε Αποστόλη. Εγώ δεν είμαι σαν τους άλλους. Τι θα κάνουμε όμως, πώς θα σας πληρώσω? Για τη μέση σας. Εντάξει, το χειρουργείο είναι φθηνό, κύριε Αποστόλη. Τι να είναι, 11 χιλιαρικάκια, τι να είναι, τίποτα. Μα εγώ δεν έχω τόσα λεφτά. Με τα φακελάκια. Εντάξει, ναι, το καταλαβαίνω. Είναι δύσκολη καιρή. Καταλαβαίνω, κύριε Αποστόλη. Επειδή όμως εγώ δεν είμαι σαν τους άλλους, θα σας κάνω μία πρόταση. Τι είδους πρόταση? Όπως ξέρετε, εμείς οι γιατροί έχουμε εξελιχθεί σαν είδος. Παίρνουμε ακόμα και ακίνητα. Προχώρησε τόσο πολύ η ιατρική. Βέβαια, θα καθόμαστε. Λοιπόν, που κάνα οικοπεδάκι, κάνα σπιτάκι πουθενά στα βόρεια προάστια έχετε, γιατί εγώ άλλο δεν πάω. Ναι, βόρεια. Έχω ένα σπίτι στο Γέρακα. Στο Γέρακα. Ωραία περιοχή. Πολύ ωραία, έχει και ένα ωραίο θέατρο εκεί κοντά. Πολιτιστικό. Πολύ καλό. Καλό είναι, καλό είναι. Μόνο εκεί στο Γέρακα έχω ένα σπιτάκι. Αλλά τι λέω, αυτό το είχα δώσει και το χειρουργείο της γυναίκας μου πάει. Πολύ ωραίο σπίτι, κύριε Αποστόλη. Το πούλησε. Πολύ καλό σπίτι. Τίποτα άλλο δεν έχετε. Όχι, αφού ό,τι είχα μου το έχετε πάρει. Σας παρακαλώ, κύριε Αποστόλη. Όχι, σας το είχα πάρει. Εσείς δεν είχατε εκεί να με πληρώσετε. Εγώ δεν είμαι σαν τους άλλους, κύριε Αποστόλη μου. Επειδή όμως, όπως προείπα, δεν είμαι σαν τους άλλους, θα σας κάνω κι άλλη μια πρόταση. Το διαμερισματάκι. Εδώ που μένετε. Ναι. Δικό σας είναι? Ναι, μένω εδώ και 20 χρόνια με τη γυναίκα μου. Κοιτάξτε τι σκέφτηκα. Θα μου δώσετε εσείς το διαμερισματάκι σας. Και εγώ που θα μένω? Πάνω απ' όλα υγεία, κύριε Αποστόλη. Και θα σας κάνω εγώ μια έκπτωση. Πόσο? 7%. Δεν τρέπεσαι. Λαμόγιο. Πού θα μας πάρεις με το σπίτι μας? Όχι, κυρία Κλαία, εγώ υποθετικά μιλούσα με τον κύριο Αποστόλη. Άλλη μόνο να σας πάρω το σπίτι σας, κυρία Κλαία. Υποθετικά, άμα σου κοπανίσω το τηγάνι στο κεφάλι, θα σου πω. Συγγνώμη. Κύριε Αποστόλη, να πηγαίνω τώρα. Θα τα πούμε άλλη φορά. Μισή ώρα έκανα να φτιάξω. Αλλά πριν φύγω, πάμε, μαέστρο. Πάψε πια να με συγκρίνεις με τον καθένα. Είναι άδικο να κρίνεις εσύ εμένα. Να
ξέρεις ένα. Εγώ δεν είμαι σαν τους άλλους, τους μεγάλους. Εγώ δεν είμαι σαν εκείνους που κάνουν τους φίλους και πίσω σου γελάνε. Γιατί εγώ σε υπεράνω, γιατί εγώ σ' αγαπώ σαν τη ζωή μου κι αν δεν είσαι Πας καλά, να μας βοηθήσει θέλω ο άνθρωπος. Να μας ξεζουμίσει, θέλω όχι να μας βοηθήσει. Καλά, καλά. Άμα κάνει καμιά μήνυση και τρέχουμε θα σου πω εγώ. Ακόμα την περνούν τα αυτιά. Για ποιο πράγμα να μην κάνει μίληση. Πήγες να το κουπανίσεις με το τηγάνι και είναι και το αντικολλητικό. Από τη λαϊκή το πήρα. Αυτό για τη λαϊκή. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πήγαινε μέσα και από εδώ και πέρα εγώ θα κάνω τη ζωή. Πάλι καλά που άκουγα από μέσα. Γιατί εσύ ήσουν ικανό να του δώσει και το σπίτι μας. Ότι να το μουρμουρίζεις.